Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μάθουμε βασικές ελληνικές προθέσεις στο επίπεδο Α1, Α2 μέσω παραδειγμάτων μαζί με τα άρθρα τους όπου αυτά χρειάζονται. Όπως λέμε στον, στην, στο. Θα δούμε πώς χρησιμοποιούνται αυτές οι προθέσεις σε όλες τις περιπτώσεις. Τόπος, κατεύθυνση, χρόνος, τρόπος, σκοπός και αιτία. Και στο τέλος θα κάνουμε ένα μικρό quiz για να δούμε τι μάθατε. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε από την πρώτη πρόθεση που είναι το «σε». Αυτή η πρόθεση χρησιμοποιείται για τον τόπο, την κατεύθυνση και τον χρόνο. Ας δούμε μερικά παραδείγματα για τον τόπο. Εγώ είμαι στον κήπο. Η Μαρία είναι στην τράπεζα. Εμείς είμαστε στο σχολείο. Παραδείγματα για την κατεύθυνση. Εσύ πηγαίνεις στους φίλους σου. Αυτές πηγαίνουν στις φίλες τους. Εγώ και η Άννα πηγαίνουμε στα μαγαζιά. Και μερικά παραδείγματα για τον χρόνο. Το μάθημα αρχίζει στις 9 το πρωί. Το ραντεβού είναι σε 1 ώρα. Εδώ παρατηρήσατε ότι λέμε όχι απλά «σε» συνήθως, αλλά «στον», «στην», «στο», «στους», «στις», «στα». Ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό? Σωστά. Γιατί ενώνουμε την πρόθεση «σε» με το οριστικό άρθρο στην αιτιατική. Δηλαδή, λέμε «σε» και τον, την, το, τους, τις, τα. Και μαζί γίνεται στον, στη, στο, στους, στις, στα. Είναι πολύ σημαντικό να το θυμάστε αυτό. Η επόμενη πρόθεση είναι το «με». Χρησιμοποιείται για συνοδεία, μέσο μεταφοράς, τρόπο και εργαλείο. Ξεκινάμε με τα παραδείγματα συνοδείας. Εγώ βγαίνω έξω με τον φίλο μου. Εσύ βγαίνεις έξω με την αδερφή σου. Η μητέρα βγαίνει έξω με το παιδί της. Αυτός βγαίνει έξω με τους φίλους του. Εμείς βγαίνουμε έξω με τις φίλες μας. Οι γονείς βγαίνουν έξω με τα παιδιά τους. Και τώρα περνάμε στα παραδείγματα που δείχνουν μέσο μεταφοράς και τρόπο. Εγώ ταξιδεύω με το λεωφορείο. Εσύ γράφεις με το μολύβι. Αυτός τρώει με το πιρούνι. Εδώ βλέπουμε το ίδιο πράγμα με το «σε», δηλαδή έχουμε επίσης
το οριστικό άρθρο στην αιτιατική, αλλά η διαφορά είναι ότι το «με» είναι ξεχωριστά από το άρθρο. Δηλαδή λέμε «με τον», «με την», «με το», «με τους», «με τις», «με τα». Δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι η πρόθεση είναι ξεχωριστά από το άρθρο. Ακολουθεί η πρόθεση από. Χρησιμοποιείται για αφετηρία, προέλευση, χρόνο, υλικό και αιτία. Ξεκινάμε από τα παραδείγματα που δείχνουν τόπο αφετηρία. Εγώ έρχομαι από τον σταθμό. Εσύ ξεκινάς από την πλατεία. Το λεωφορείο φεύγει από το αεροδρόμιο. Αυτός φεύγει από τους γονείς του. Εσείς περάσατε από τις φίλες σας. Αυτοί ήρθαν από τα χωριά της Βόρειας Ελλάδας. Μετά έχουμε παραδείγματα που δείχνουν καταγωγή-προέλευση. Είμαι από την Ελλάδα. Το κρασί είναι από την Ιταλία. Μετά περνάμε στον χρόνο. Για παράδειγμα, το μάθημα είναι από τις 9 μέχρι τις 10 το πρωί. Ακολουθούν τα παραδείγματα που δείχνουν υλικό. Το τραπέζι είναι από ξύλο, χωρίς άρθρο. Το μπουκάλι είναι από πλαστικό, χωρίς άρθρο. Και επίσης έχουμε την αιτία. Για παράδειγμα, ο άντρας της πέθανε από πνευμονία. Και εδώ βλέπουμε ακριβώς το ίδιο. Έχουμε την πρόθεση από και το οριστικό άρθρο στην αιτιατική, όπου αυτό χρειάζεται. Και τώρα περνάμε στην πρόθεση για. Χρησιμοποιείται για σκοπό, κατεύθυνση και διάρκεια. Ξεκινάμε με τα παραδείγματα που δείχνουν σκοπό. Αυτός ο υπολογιστής είναι για τον αδερφό σου. Το δώρο είναι για τη Μαρία. Το νερό είναι για το φυτό. Τα βιβλία είναι για τους μαθητές. Αυτά τα λουλούδια είναι για τις φίλες μου. Το φαγητό είναι για τα παιδιά. Παραδείγματα που δείχνουν κατεύθυνση. Το τρένο φεύγει για τη Θεσσαλονίκη. Θέλω ένα εισιτήριο για τον Βόλο. Και παραδείγματα διάρκειας. Θα μείνω εδώ για 1 εβδομάδα. Θα πάω διακοπές για 1 μήνα. Εδώ πάλι είδαμε το για και το οριστικό άρθρο τον, την, το, τους, τις, τα, αλλά επίσης είδαμε το αόριστο άρθρο ένας, μία, στην αιτιατική που γίνεται έναν, μία και το ουδέτερο ένα. Περνάμε στην επόμενη πρόθεση που είναι το μετά. Χρησιμοποιείται για να δείξει
χρόνο, μετά από κάτι. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Μετά τον καφέ πηγαίνουμε βόλτα. Μετά τη δουλειά θα πιω ένα τσάι. Μετά το μάθημα διαβάζουμε. Μετά τους ελέγχους μπορείς να φύγεις. Μετά τις εξετάσεις θα πάμε ένα ταξίδι. Μετά τα ψώνια θα γυρίσουμε στο σπίτι ή μετά τα ψώνια θα γυρίσουμε σπίτι. Και εδώ επίσης βλέπουμε την πρόθεση μετά και το οριστικό άρθρο στην αιτιατική. Ακολουθεί η πρόθεση μέχρι. Χρησιμοποιείται για όρια χώρου και χρόνου. Για παράδειγμα, θα μείνω εδώ μέχρι τον Ιούνιο. Τα μαγαζιά είναι ανοιχτά μέχρι την Παρασκευή. Θα σε περιμένω μέχρι το βράδυ. Όλα θα πρέπει να είναι έτοιμα μέχρι τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα είσαι εδώ μέχρι τις 5 το απόγευμα. Το πρόγραμμα ισχύει μέχρι τα Χριστούγεννα. Και ένα παράδειγμα χώρου, θα σε πάω μέχρι το σπίτι σου. Και εδώ βλέπουμε το ίδιο πράγμα, το μέχρι και το οριστικό άρθρο στην αιτητική. Επίσης έχουμε την πρόθεση ως, έως, που είναι συνώνυμο της πρόθεσης μέχρι, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί εκτός από όριο χρόνου ή χώρου, για να δείξει ρόλο ή ιδιότητα. Δηλαδή, μπορείτε να πείτε «Θα μείνω εδώ ως τον Ιούνιο». Τα μαγαζιά είναι ανοιχτά ως την Παρασκευή. Θα σε περιμένω ως το βράδυ. Όλα θα πρέπει να είναι έτοιμα ως τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θα είσαι εδώ ως τις 5 το απόγευμα. Το πρόγραμμα ισχύει ως τα Χριστούγεννα. Είναι ακριβώς το ίδιο όπως το μέχρι, όπως η πρόθεση μέχρι. Αλλά μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και με διαφορετικό τρόπο, όπως είπαμε, για ρόλο ή ιδιότητα. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Ο Γιάννης δουλεύει ως δάσκαλος. Σου μιλάω ως φίλος. Αυτό το βότανο χρησιμοποιείται ως φάρμακο. Εδώ υπάρχει μία διαφορά από το μέχρι, γιατί είδαμε ότι όταν χρησιμοποιείται για να δείξει ιδιότητα ή ρόλο, μετά το ως έχουμε ονομαστική πτώση. Λέμε ως δάσκαλος, ως φίλος. Ακολουθεί η πρόθεση χωρίς. Αυτή η πρόθεση δηλώνει έλλειψη απουσία. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Ήρθε χωρίς τον αδερφό του. Πίνουν καφέ χωρίς ζάχαρη. Εδώ δεν χρειάζεται άρθρο. Έφυγε χωρίς το πορτοφόλι. Τα καταφέρατε χωρίς τους φίλους σας. Έφτιαξα μουσακά χωρίς πατάτες. Και εδώ δεν χρειάζεται άρθρο.
Το επιδιόρθωσε χωρίς τα εργαλεία του. Και εδώ βλέπουμε ακριβώς το ίδιο. Χωρίς και μετά έχουμε το οριστικό άρθρο. Και η τελευταία μας πρόθεση είναι το παρά. Αυτή η πρόθεση χρησιμοποιείται για σύγκριση και προτίμηση. Για παράδειγμα, η ταινία ήταν περισσότερο αστεία παρά τρομακτική. Προτιμώ να ταξιδεύω με αεροπλάνο παρά με τρένο. Παρά τον θόρυβο, τα άκουσα όλα πολύ καλά. Εδώ βλέπουμε ότι κάποιες φορές δεν χρειάζεται το άρθρο, κάποιες φορές και πάλι λέμε παρά και μετά βάζουμε το οριστικό άρθρο στην αιτιατική. Και τώρα ας κάνουμε ένα quiz για να δούμε τι μάθατε. Ερώτηση 1. Πηγαίνω τους φίλους μου στο σινεμά. Α. Από. Β. Με. Γ. Για. Ποια είναι η σωστή απάντηση? Σωστά. Το Β. Πηγαίνω με τους φίλους μου στο σινεμά. Ερώτηση 2. Θα είμαι στο μάθημα τις 4 το απόγευμα. Α μέχρι. Β με. Γ χωρίς. Ποιο είναι το σωστό? Ναι, το Α. Θα είμαι στο μάθημα μέχρι τις 4 το απόγευμα. Ερώτηση 3. Είμαι την Ισπανία. Α από. Β σε. Γ μετά. Ποιο είναι το σωστό? Ναι, είναι το Α. Από. Είμαι από την Ισπανία. Ερώτηση 4. Πάω ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Α ως. Β για. Γ παρά. Ποιο είναι? Σωστά. Το Β. Για. Πάω για ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Και ερώτηση 5. Πίνω τσάι, ζάχαρη. Α χωρίς. Β μέχρι. Γ από. Ποιο είναι το σωστό? Ναι, το Α. Χωρίς. Πίνω τσάι χωρίς ζάχαρη. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια πόσες σωστές απαντήσεις βρήκατε. Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για περισσότερα προνόμια. Σας εύχομαι ένα υπέροχο απόγευμα. Γεια σας!